Διαμαντή, σήκω. Περίμενε. Το πρώτο του Προέδρου. Δεν μπορείς τώρα. Πρόσεξε με. Ανακοίνωση. Ησυχία. Να σου πω, για διώχτω. Πρόεδρος λέει όποιος κερδίσει το φλουρί ένα χιλιάδικο... Επιταγή. Το πρώτο κομμάτι. 30 για 30 άτομα είναι η τέτοια. Το πρώτο πάει στον Πρόεδρο. Το πρώτο πάει η θέση του συλλόγου που λέγεται η μεθός και έχει μέσα και Ησυχία να ακούσουμε πού πάνε τα πρώτα. θα πάρουμε τρένο. Ολοκληρώνεται την ομάδα. Θέματα. Παραπληροφόρηση όμως ο Βασαμίδη. Παραπληροφόρηση όμως. Συγγνώμη, αυτό δεν είναι κάποιου. Δεν έπρεπε να το δώσεις. Ας το δω, πέρα. Ναι, αυτό είναι. Ο ημιτός είναι μία ομάδα. Τι θα πήγαινε και κάτω. Ο αρχηγός... Όποιος θέλει μπορεί να το πάει. Ο αρχηγός της ομάδας. Ρε, ο Διαμαντής είναι. Αυτό το κομμάτι είναι σε μεγάλο τριπώντα. Λοιπόν, ο πρόεδρος της γυναικείας ομάδος, γιατί εντάξει άντρες είμαστε να πούμε. Τελείω να πάμε την πίτα. Συγγνώμη, υπάρχει κι άλλος. Βάσο εδώ. Μην το βλέπετε. Γιατί δεν τα κάνετε. Όχι, μην τα δίνεις. Τα δικά τους πώς θα τα πάνε. Μετά να τα πάνε αυτά.